SBS Ελληνικά. Ένα στους κάθε 50 θανάτοι είναι μια αυτοκτονία για των ηθαγενών. Είναι ένα στους κάθε 18. Αυτή η δυστυχία συνεχίζει, αλλά και ακόμα για των μεταναστών, που οι μετανάστες είναι αυτοί που έχουν γεννηθεί στο εξωτερικό, κοντά στο 1/3 από όλες τις αυτοκτονίες. Αυτό δεν το έχει αναγνωρίσει καλά ακόμα η Αυστραλία. Περίπου ένα στους κάθε 40 θανάτοι μεταναστών εδώ στην Αυστραλία είναι αυτοκτονία. Αλλά και αυτό όταν το ταιριάζουμε με αυτούς που ζουν χωρίς σκεπή, χωρίς σπίτι. Τους άστεγους. Στους άστεγους 10.000 ζουν στους δρόμους σχεδόν μονίμως. Και το 1/3 από αυτούς στους δρόμους είναι μετανάστες. Σε όλη την Αυστραλία είναι αυτός ο αριθμός? Σε όλη την Αυστραλία. Περίπου 5 χρόνια πρώην ήταν 7 με 8.000 στους δρόμους. Τώρα είναι περίπου 10 με 15.000. Άρα έχουν αυξηθεί σημαντικά, σχεδόν έχουν διπλασιαστεί, μας λέτε, οι άστεγοι. Έχει περίπου διπλασιαστεί. Και πρέπει να αναγνωρίσουμε και πως από αυτούς που είναι μεταναστών που ζουν στους δρόμους έχουν περίπου λιγότερο από 5 χρόνια ή πιο πολύ κατοικία εδώ στην Αυστραλία. Άρα βλέπετε ότι οι νέοι μετανάστες εδώ στην Αυστραλία. Οι νέοι μετανάστες. Όταν μιλάμε και για τις αυτοκτονίες, όταν λέω πως περίπου 1 στους 40 είναι οι πιο πολλοί είναι οι νέοι μετανάστες. Και αυτοί με κάποια οικονομική δυσάρεια. Δυσκολία βρίσκονται στο δρόμο τελικά. Οι πιο φτωχοί, ας πούμε στην αθλειότητα, ας πούμε με μικρό μισθό. Τα νούμερα βεβαίως είναι ενδεικτικά, αλλά υπάρχει κυρίως η ανθρώπινη πλευρά. Πείτε μας, τώρα ειδικά αυτές τις ημέρες των γιορτών, των Χριστουγέννων, το πρόβλημα είναι πιο έντονο. Οι άνθρωποι που είναι στους δρόμους, που είναι άστεγοι, σκέφτονται την αυτοκτονία πιο πολύ μέσα στις γιορτές? Αυτό σίγουρα. Περίπου 10% από όλες τις αυτοκτονίες κάθε χρόνο. Παραπάνω από 3.000 αυτοκτονίες τώρα Αυστραλών. Πέρυσι ήταν 3.046 Αυστραλοί αυτοκτονίες. Το χρόνο πρωτού 3.128. Φέτος θα ξεπεράσουμε δυστυχώς 3.200. Μέσα στις γιορτές 3.000 άνθρωποι πεθαίνουν. Όχι για όλο το χρόνο, αλλά μέσα στις γιορτές 10% από αυτές τις 3.000. Να δώσουμε και ημερομηνίες από περίπου τις 20 Δεκεμβρίου μέχρι τις 10 του Γενάρη. 10% από όλες τις αυτοκτονίες αυτές τις 3.000 θα είναι μέσα σε αυτό το καιρό. 300 άνθρωποι δηλαδή θα αυτοκτονήσουν μέσα στις γιορτές. Ναι, θα χάσουμε ή και χάνουμε μέσα σε αυτές τις γιορτές 300 άτομα. Είναι πολύ λυπηρό. Είναι πραγματικά πολύ λυπηρό. Και γιατί ηλικίες μιλάμε κύριε Γεωργάτο? Για τον Αυστραλών γενικών από ηλικία 20 μέχρι 45. Οι πιο πολλοί είναι πατεράδες και μανάδες στα 30 και τα 40 που τα βρίσκουν λίγο πιο δύσκολα και απελπίζονται. Για τον ηθαγενών μιλάμε για παιδιά 15-18 χρονών και περίπου οι πιο πολλοί μέσα στα νεανικά χρόνια 20 και από κάτω τα 30 νέοι άνθρωποι. Αυτά τα παιδιά έχουν και πρόβλημα με ναρκωτικά συνήθως? Τα ναρκωτικά δεν είναι το μεγάλο πρόβλημα. Είναι η απελπισία από την απελπιστική φτώχεια. Και για των ηθαγενών και για πολλοί από τους μετανάστες που έχουν έρθει από φτώχεια ή από την Ασία ή από τις Ινδίες ή από την Αφρική ή από την... Έλληνες υπάρχουν ανάμεσα σε αυτούς τους ανθρώπους που υποφέρουν? Υπάρχουν φυσικά, υπάρχουν Έλληνες, αλλά δεν υπάρχουν στα ίδια στατιστικά με τους άλλους. Αλλά υπάρχουν τώρα, οι αριθμοί των Ελλήνων έχουν αυξηθεί. Θυμάμαι και εγώ αυτοκτονίες Ελλήνων, γιατί είμαι τώρα 57 και έχω ζήσει τη δεκαετία του 70 και τότε θυμάμαι Έλληνες που είχαν αυτοκτονήσει. Θυμάμαι ένα άτομο μες στα 20, ένας νησιώτης που αυτοκτόνησε και αυτό μου έχει μείνει πάντα στη μνήμη. Αλλά οι αυτοκτονίες των Ελλήνων μεταναστών εδώ στην Αυστραλία έχουν αυξηθεί τα τελευταία 20 χρόνια, αλλά όχι στο σημείο που είναι οι άλλοι από φτώχεια και διαφορετικές κουλτούρες και των ηθαγενών που είναι δραματικά. Εγώ τώρα τα τελευταία κάμποσα χρόνια έχω συμπαρασταθεί περίπου 3.500 άτομα που έχουν προσπαθήσει να αυτοκτονήσουν ή έχουν τη σκέψη για αυτοκτονία. Ναι. Αλλά δεν έχω χάσει κανένα. Δεν είναι πως είμαι θαυματουργός
Και θα εξηγήσω λίγο παρακάτω. Με εκατοντάδες άτομα που έχουν προσπαθήσει να αυτοκτονήσουν και έχουν και δραματικές συνθήκες μέσα στη ζωή τους που πολλοί από εμάς δεν μπορούμε να τις καταλάβουμε. Μπορεί να τα ξέρουμε λίγο, αλλά δεν μπορούμε να τα νιώσουμε. Δεν μπορούμε να τα σκεφτούμε. Όχι μόνο αθλιότητα, όχι μόνο φτώχεια, όχι μόνο οικογενειακά προβλήματα, αλλά και που πολλοί έχουν τραυματιστεί από παιδιά, από άτομα που είχαν κάποια πίστη ανάμεσά τους, κάποιο σεβασμό, και έχουν γίνει αυτές οι βάρβαρες σεξουαλικές ξέρεις τι θέλω να πω. Ναι, κακοποίηση. Δεν θέλω να πάω παρακάτω. Έχουν τραύματα αυτοί οι άνθρωποι από την παιδική τους ηλικία, από τη ζωή τους. Αλλά αυτό που είναι το διαφορετικό είναι πως τους έχουμε συμπαρασταθεί, και για να μπορούμε να είμαστε παρόν στη ζωή τους, να τους πάμε από το αρνητικό στο θετικό, να αλλάξουμε εκεί πέρα το δρομολόγιο, τότε αλλάζουν τα πράγματα. Αυτό που χρειαζόμαστε από τις κυβερνήσεις μας είναι να φροντίζουμε την ικανότητα να είμαστε παρόν στις ζωές των άλλων. Τι μπορεί να κάνει ο καθένας από εμάς για να βοηθήσει? Εσάς είναι η δουλειά σας. Βλέπουν πολλά τα μάτια σας. Αλλά και εμείς τι μπορούμε να κάνουμε να βοηθήσουμε? Εκεί πέρα δεν είναι εύκολο από τον υπολογιστό, τον κομπιούτερ, το ίντερνετ ή από τηλεφωνικός και από τέτοιες απόψεις. Πρέπει να είμαστε παρόν όσο μπορούμε, πρόσωπο σε πρόσωπο, και εκεί θα αλλάξει. Μόνο έτσι έχει μειωθεί, όπου και να κοιτάξουμε αλλού σε αυτόν τον κόσμο μας. Και αυτό που πρέπει να κάνουμε όλοι εμείς, άσχετα από αυτά που κάνουμε εμείς στην ειδικότητά μας και στις δουλειές μας, είναι να είμαστε και εμείς έτσι γενικά στη ζωή εκεί για τον άλλον, και να μην ζητάμε πάρα πολλά από τη ζωή, αλλά να ζούμε τη ζωή και να τη ζούμε με τη χαρά και με την αναγνώριση πως είμαστε όλοι μαζί σε αυτή τη ζωή παρόν. Και ό,τι μπορούμε να κάνουμε ο ένας για τον άλλον, αυτό είναι σημαντικό. Να το κάνουμε. Θα σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλές γιορτές να έχετε. Καλές γιορτές.